Πού ήταν αυτά που λες? Έρχεται! Καλά, έχουμε μέρη να πάμε, έχουμε στη Λίμνη πέρα, ξέρεις τι έχει. Τσιβλού. Όχι Τσιβλού, Δασίου. Τάκη, αυτό το αμάξι είναι που έχει και τζακούσι. Και ξέρεις εδώ αμολάνε από το φράγμα τα νερά κάθε τόσο, έτσι. Εγώ δεν βάζω πόδια κάτω, δεν έχει τόσο νερό. Στουτάκι δεν έχει, Στουτάκι δεν έχει καθόλου. Έχει να δώσει το Μάινα! Κάτσε που κουμπί το σηματόσιμο. Πρώτα πάλι το κουμπί πάτσε, αλλά κάνει περίπου. Θα βάζω βίντεο. Θα δουλειάξει τον πατέρα μας. Δεξιά τη μόνη. Έλα ρε. Δεν στρίβει άλλο. Τράβαμε λίγο, δεν στρίβει άλλο. Εγώ θέλω να κοπεί εργάτης θα μου γελάσω. Προγαριστώ το βγάζει. Είναι μέχρι να καβαλήσει τώρα εκεί πέρα, έχει μεγάλο ανάχωμα. Αλλά θα καβαλήσει, πού θα πάει? Θα τον πάρεις στο τέλος. Κοίτα, το πατζέρο έχει γονατίσει από τη δύναμη του εργάτη, έτσι. Όπισε και φύγε, βάλε λίγο το πέρα. Προσοχή, πέτρα! Πρόσεξε Τάκη, μην γίνει καμία με το σειρματόσκηνο. Έχει βαλιόπισε. Δεν μας καίξει τότε κατακριστό. Όπα! Όπα να τεντώσει! Όπα να τεντώσει! Σούσα! Άμα δεν τράβαγε ρε, με και το κουμπάκι. Πω. Τάκη, το φίλτρο από ποια μεριά το έχεις? Για τις δύο. Το φίλτρο αέρα προς τα που είναι, Τάκη? Ευτυχώς, άμα δεν ήταν ο πατέρας μου, θα γελάσω. Βγάζει νερά.